τραγωδία, οι έρευνες σταματούν και η υπόθεση πάει στο δικαστήριο. Έχουν κατηγορηθεί 28 πρόσωπα. Όχι μόνο εργαζόμενοι και οι υπεύθυνοι τους, αλλά και στελέχη των ιδιωτικών και δημόσιων εταιριών που διαχειρίζονταν το σιδηρόδρομο και πολιτικά πρόσωπα της κυβέρνησης που είχαν την αντικειμενική ευθύνη της ασφάλειας των τρένων. Κατά τη διάρκεια των ερευνών έφτασαν να κατηγορήσουν μέχρι και τα ανώτατα πολιτικά πρόσωπα της χώρας, αυτά τα πρόσωπα που είχαν τη διακυβέρνηση της χώρας, με βαριά πολιτικά επίθετα από βαριές πολιτικές οικογένειες, αλλά δεν μπόρεσαν να βρεθούν συγκεκριμένα στοιχεία για να υποστηρίξουν την ενοχή τους. 3 χρόνια μετά από το δυστύχημα θα ξεκινήσει η δίκη. 21 από τους 28 κατηγορούμενους θα βρεθούν ένοχοι, μεταξύ των οποίων και κάποια πολιτικά πρόσωπα. 6 χρόνια μετά το δυστύχημα θα λάβει χώρα μια νέα δίκη, η δεύτερη, αυτή τη φορά κατηγορώντας τον αρμόδιο Υπουργό Μεταφορών. Για να συμβεί αυτό, έπρεπε τελικά να μπορέσουν να άρουν την ασυλία του. Τελικά κρίθηκε ένοχος για διαφθορά και το αποδόθηκε ποινή φυλάκιση σχεδόν 6 ετών και ισόβια απαγόρευση ενασχόλησης με την πολιτική. Οι μισές περίπου από τις 50 και κάτι οικογένειες των θυμάτων οργανώθηκαν αμέσως σε ένα σωματείο κοινωνικής παρέμβασης, ζητώντας δικαιοσύνη για τους ανθρώπους που έχασαν στο μοιραίο δυστύχημα. Ήταν εκείνη η ομάδα των οικογενειών που μπόρεσε να βρει τη δύναμη να παλέψει για τη δικαίωση εκ μέρους όλων των υπόλοιπων θυμάτων και των οικογενειών τους και φυσικά των δεκάδων τραυματιών.